λοιπόν τους χαιρετήσαμε όλους, πήραμε την κατηφόρα για να πάμε στους καταράκτες. Πρόκειται για το δεύτερο μέρος του tour. Το πρώτο αφορά το κολύμπι με τους φαλαινοκαρχαρίες, το δεύτερο την επίσκεψη εδώ στους καταράκτες και το τρίτο είναι το zip line, το οποίο είναι προαιρετικό. Εμείς επιλέξαμε να το κάνουμε καθώς κόστιζε 6 ευρώ, και την κατάβαση του Φαραγγιού. Νωρίτερα είδες ότι ο οδηγός μου έδειξε τον αριθμό στην μπλούζα του. Όταν θα επιστρέφαμε θα έπρεπε να βρω τον αριθμό του για να ανέβω και πάλι πίσω. Ο οδηγός μας, ο οποίος ήταν σε όλο το tour μαζί μας εξηγούσε τα πάντα από την αρχή και τις φαλαινοκαρχαρίες μέχρι και να φτάσουμε στο μέρος όπου θα κάναμε την κατάβαση του Φαραγγιού. Εκεί είχαμε άλλον οδηγό. Όλη η δραστηριότητα μας κόστησε 103 ευρώ το άτομο. Είχαμε αυτές τις 3 δραστηριότητες που προανέφερα, καθώς και 2 γεύματα. Τη μεταφορά μας από το ξενοδοχείο και ξανά πίσω, μιλάμε για μια διαδρομή τουλάχιστον 2,5 ώρων.